Καλώς ήρθατε στην Μπλε Παράλια, εκεί που το όνειρό σας να αποκτήσετε ένα παραθαλάσσιο σπίτι στην Ελλάδα γίνεται πραγματικότητα. Τοποθετημένο στα εκπληκτικά τοπία της Εύβοιας, η Μπλε Παράλια είναι μια μοναδική παραθαλάσσια κοινότητα σχεδιασμένη για χαλάρωση, επένδυση και σύνδεση. Φανταστείτε τον εαυτό σας να ξυπνάει με τον ήχο των κυμάτων, περιτριγυρισμένο από καταπράσινη φύση και μεσογειακή γοητεία. Απολαύστε την καλύτερη και πιο προσιτή εμπειρία διακοπών, ενώ πραγματοποιείτε μια έξυπνη και κερδοφόρα επένδυση σε μια εξαιρετική παραθαλάσσια ιδιοκτησία. Προσκαλούμε Έλληνες του εξωτερικού και επενδυτές από όλο τον κόσμο να συμμετάσχουν μαζί μας στην υλοποίηση αυτού του οράματος. Με διαθέσιμα οικόπεδα για πολλές κατοικίες, η συμμετοχή σας είναι καθοριστική για να ζωντανέψει αυτό το όνειρο. Επιλέξτε πλήρη ιδιοκτησία ή κλασματική ιδιοκτησία, μια καινοτόμα λύση που καθιστά τη ζωή με πολυτέλεια έως και 88% πιο προσιτή. Αυτό δεν είναι απλώς ένα εξοχικό σπίτι. Είναι ένας τρόπος ζωής, μια αποδρομή, μια κληρονομιά. Επισκεφτείτε το www.bleparallia.com και εξασφαλίστε τη θέση σας σε αυτόν τον παραθαλάσσιο παράδεισο σήμερα.